Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Και στο θα παίξουμε Brawl Stars. Ναι, απλά για να τελειώνουμε. μαζί με τον Άλεξ. Και δείτε τι πήρα σε Star Drop Legendary. Τι Legendary? Legendary ήτανε. Α, όχι, ναι, είναι... δεν είναι... Ο παίκτης... Ήταν το Star Drop Legendary και ο παίκτης Epic. Κολόφαρδος. Ναι, είμαστε επίσης σε μια ταβέρνα, οπότε άμα ακούγονται έτσι δυνατά, έτσι, ξέρετε. Ναι. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να παίξουμε. Πόσο καιρό έχουμε να κάνουμε βίντεο? Έχουμε 2 μέρες. TikTok έχουμε κάνει. Παίζει να είχαμε κάνει μισό. Μπρο αυτό. Μόλις θυμήθηκα ότι πρέπει να κάνουμε σλεντερίνα πάλι. Ναι, πρέπει να κάνουμε το κάναμε μία φορά. Έλεγε ότι ήταν μεγάλο και δεν το ανέβαζε. Το κάναμε δεύτερη. Το κάναμε δεύτερη τα ίδια, ενώ τη δεύτερη ήταν πιο μικρό. Στην πρώτη όμως ήταν χειρότερο και από το χειρότερο Νίκ. Γιατί είχαμε φτάσει εκεί που το τερματίζεις και ήταν ένα κουμπί να πατήσουμε. Και σκάσαν όλα μαζί τα τέρατα και μας φάγανε. Αλλά τη δεύτερη προσπάθεια θα έρθεις? το νικήσαμε. Μπρο. Έλα ρε φίλε τώρα. Το ίντερνετ μέσα. Πείτε εγώ μια χαρά είναι. Δεν έχω ίντερνετ. Είσαι και άχρηστος. Μα δεν βαράει, δεν έχω ίντερνετ. Λοιπόν παιδιά, συνεχίζουμε. Να σου πω κάτι, έχω βρει μια ιδέα. Για πες. Θέλω να κάνουμε react σε βιντεάκια. Μπρο. Θυμάσαι το βίντεο που σου έδειξα? Το ίντερνετ μου ρε. Θυμάσαι αυτό το βιντεάκι που σου έδειξα? Το τερματικό ρε Μιγγέλ. Όπα! Πάμε λίγο! Έλα! Μπρο, τι κάνει αυτός? Μπράβο ρε παιδί! Λοιπόν, αυτό το βιντεάκι δεν το είχα δει από αυτούς. Το είχα δει από έναν άλλο YouTuber που το έβλεπε. Και μπορούμε και εμείς να το κάνουμε. Μπρο, τους έχεις. Απλά αν είναι να βγάλει παραθυράκι, να δείχνουμε τον κροκόδιλο. Θα ήταν καλή ιδέα, μπρο. Οκ. Αλλά όχι... Πάντως εγώ σήμερα θα φύγω, Τι εννοείς θα φύγεις? Σήμερα θα φύγω. Πού θα πας? Σπίτι μου, πού θα πάω? Σήμερα. Ναι. Γιατί? Δεν ξέρω. Ποιος το είπε? Παιδιά, είναι το τελευταίο βίντεο αυτής της εβδομάδας. Έκανα τη μέρα του τσίγκα. Εσύ ήθελες ή... Όχι, γενικά. Σου είπε η μάνα σου. Πάρτε. Εγώ βλέπω τι γενικά. Πας καλά στον εγκέφαλο. Ναι. Σε ρωτάω, εσύ ήθελες ή η μαμά σου σου είπε? Η μάνα μου. Η μάνα σου. Σπίτι σου. Α, είναι σπίτι μου τώρα. Είναι το σπίτι. Πάμε. Πάμε. Για κανένα μήνα. Άρχισε το. Λοιπόν παιδιά, μετά από αυτή τη μέρα. Δεν νομίζω ότι θα ξαναδείτε βιντεάκια από εμάς για κανένα μήνα. Τι για κανένα μήνα έτσι σαν πόσο, πιο πολύ, πιο λίγο? Πιο πολύ, πιο λίγο. Μπρο, εγώ θα κάνω και μόνος μου βίντεο, Από το κοινό του παππού σου. Από ποιο ρε? Νόμιζα δικό μας είναι το κανάλι. Τι δικό μας, θα κάνω και μόνος μου. Καλά, θα φτιάξω το δικό μου, αν περιμένω για σένα. Και μπορείς να το ονομάσεις το κανάλι, να του βάλεις το όνομά σου. Ικανός. Καλά, εντάξει, πες. Λίδερ! Τρέχα. Λοιπόν παιδιά, χάσαμε. Τι ψαρό.
Ωραία απάντησε. Τι είναι. Θα ήθελες, ωραία απάντηση. Ναι. Πόσες φορές το έχω πει αυτό και τώρα θα πάει να κλάψει. Όσο φάνηκα του. Ωραία, πούς. Κοίτα τι πήρα, Edgar. Ωραία, το πήρε σίγουρα. Όχι. Γκρόμ πήρα. Αυτός είναι τους χειρότερους, δεν κάνει τίποτα. Ο Γκρόμ. Ναι, το ξέρω. Άντε, πάτα ρε τι όμως. Τέλος πάντων. Λοιπόν, παιδιά, συνεχίζουμε όλα. Βλάκα βγήκε. Θα πω σε λίγο. Αυτό εδώ το πειράξουμε και χειρότερα Α, εγώ τα σίγμα, αλήθεια. Τι το σίγμα. Κολλάει. Τι στο μίστερα του όνρε. Βλέπει Peppa Pig. ποιος. Εσύ. Βλέπετε το Mr. Agon βλέπετε. Πρέπει να... Ό,τι κι αν μην δείξω θα το κοπήσω. Εντάξει, τώρα... Σε παρακαλώ. Μην πουλάς έτσι. Μπρο. Ένα λεπτάκι, μισό. Λοιπόν, έκανα ένα restart γιατί κολλούσε. Απλά πάμε να παίξουμε. Να τελειώνουμε. Κολλάει πάρα πολύ, δεν ξέρω γιατί. Κολλάει πάρα πολύ. Δεν κολλάει τόσο πολύ, αλλά για κάποιο λόγο κολλάει. Α, ωραία. Όμπο. Έχει πρόβλημα. Έχει πρόβλημα πίτσα. Είναι διεφάλε. Έλα τώρα. Τι είναι εδώ. Εντάξει, άλλο. Παιδιά! Σαν να φας. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε να κάνετε ένα like και ένα subscribe και να το πούμε στο επόμενο βίντεο. Lucas at school,